Πάμε! Πάμε, Διονύση. Μπράβο, Διονύση. Μπράβο. Πάμε, δεν σε φτάνει πάνω. Τον Άσο, Άσο 2. Άσο 2, ξέρω. Μπράβο, πολύ ωραία. Έπεισε τον Άσο σου, τον Άσο σου. Τι να δεις τι γίνεται, πάμε. Εκεί, μπράβο. Την απόσταση λίγο. Πάμε, όλα γεράκια. Όλα γεράκια σου. Άσο 2. Έλα, Διονύση. Μπράβο, Διονύση, και δούλεψε το. Ωραίο. Μπράβο, μπράβο. Άσο 2, 3 μετά. Μπροστά τα χέρια σου, μπροστά τα χέρια σου. Εκεί, πάμε. Άσο με τον Άσο, δεν πείσε τον εκεί. Τι έδωσε. Ματσόλα έδωσε. Δεν είναι μάτσα. Κλείστε ένα εκεί, κλείστε ένα εκεί. Έλα! Μπράβο, μπράβο. Εσύ παίζεις καλά. Ψάξτε τα. Πισούνα μέσα. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Ωραία. Δώσε και την. Μπράβο. Μέσα έξω το σπίσουνα. Χαλαρός, χαλαρός, χαλαρός. Πάμε. Πάμε. Μπροστά. Μπροστά παίξε. Πάμε, παίξε μπροστά. Μπράβο. Μπράβο. Τώρα κατεβαίνεις πίσω, συνέχισε και κατεβαίνεις πίσω. Μέσα έξω. Προσπίσουνα, προσπίσουνα. Τώρα και Ωραίο. Μέσα, κάβερ, κάβερ. Ας το 2 ξερό. Ας το 2 ξερό. Εσύ μπροστά. Άσο 4-3. Uppercut! Ωραίο, ωραίο. Το μπει. Έλα μέτρα το, δεν ήταν. Τον πήρε τέτοιο. Τον πήρε καθαρά. Προς Αματσόλ, δεν ήταν. Και εντάξει, το είδα στο πρόσωπο, δηλαδή... Πάμε, Ιωάννη. Πάμε Θεό.